καλησπερίσουμε κι εμείς με τη σειρά μας. Ευχαριστούμε για την προσέλευση και πάντα η αλήθεια είναι ότι περνάμε πάρα πολύ ωραία όταν ερχόμαστε στην Κύπρο, συζητάμε πολύ ωραία πράγματα και έτσι ελπίζουμε να είναι και η σημερινή βραδιά εδώ. Αρχικά όμως λίγο να συστηθούμε, γιατί μπορεί με κάποιους από εδώ να μην έχουμε γνωριστεί. Είμαστε και οι δύο κτηνίατροι, έχουμε τελειώσει την κτηνιατρική στη Θεσσαλονίκη. Συνεχίσαμε με το μεταπτυχιακό και την εξειδίκευσή μας στην εκτροφή και στην παθολογία των προβάτων και των εγών και τελειώσαμε πάλι στην ίδια σχολή και οι δύο το διδακτορικό μας. Αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε παράλληλα ως επιστημονικοί συνεργάτες του Πανεπιστήμιου Θεσσαλίας στην κτηνιατρική, ως επιστημονικοί συνεργάτες στον Ελληνικό Γεωργικό Οργανισμό Ολιγό Δήμητρα, όπου συμμετέχουμε σε κάποια project που έχουν να κάνουν με την ευζοία και τις αλλαγές που θα φέρει η νομοθεσία από εδώ και πέρα. Και η βάση μας, η έδρα της εταιρείας μας είναι στην Ελασσόνα. Εκεί έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία με το συνεταιρισμό της Ελασσόνατος, το Γάλα Ελλάς. Είμαστε τεχνικοί σύμβουλοι και γενικά πορευόμαστε τα τελευταία χρόνια. Έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία με τα παιδιά. Παράλληλα, δραστηριοποιούμαστε σε διάφορα ερευνητικά προγράμματα ευρωπαϊκά. Δεν θα πούμε λεπτομέρειες γι' αυτό. Εδώ και 10 χρόνια μαζί με τη Γιώτα ιδρύσαμε την εταιρεία Ηλιάδας. Είναι μια εταιρεία η οποία ασχολείται αποκλειστικά με την παροχή συμβουλών στις εκτροφές των προβάτων και των εγών. Διαχείριση σε όλα τα επίπεδα, σε ό,τι έχει να κάνει με την αναπαραγωγή, σε ό,τι έχει να κάνει με τη διατροφή, σε ό,τι έχει να κάνει με την τήρηση στοιχείων. Κάτι το οποίο νομίζω και εδώ δεν γίνεται σε μεγάλη κλίμακα. Τήρηση στοιχείων σε σχέση με τα αρνιά. Τήρηση αποδόσεων των ζώων. Επιλογή των ζώων αντικατάστασης. Συνεχίζει η Γιώτα και θα επανέλθω και εγώ στην πορεία με τα επόμενα. Καλησπέρα και από μένα. Δεν ξέρω αν σας εμποδίζω εσάς τώρα, αν είστε δεκομενών. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Είναι μεγάλη χαρά μας που βλέπουμε και κάποια γνώριμα πρόσωπα που μας έχουν ξανακούσει και χαιρόμαστε πάρα πολύ και για τα καινούργια και για την γνωριμία που θα κάνουμε στην πορεία. Θέλουμε πραγματικά να ακούσουμε και τη δική σας γνώμη και την δική σας άποψη σε πράγματα. Γι' αυτό θέλουμε να είναι κάτι λίγο πιο διαδραστικό η συζήτηση που θα κάνουμε και η παρουσίαση. Κάθε τι που θα σας πούμε είναι μετρημένο στις δικές μας μονάδες, τα κιλά και τα στοιχεία, γιατί κατά βάση η εταιρεία μας συλλέγει στοιχεία. Και σκοπός της σημερινής ομιλίας είναι να σας πείσουμε, να τελειώσει η ομιλία και να σας πείσουμε για ποιο λόγο αξίζει να προσέχετε τα αρνιά μέσα στη μονάδα. Γι' αυτό, επομένως, σκεφτήκαμε να αρχίσουμε αντίστροφα σε σχέση με το πρόγραμμα την παρουσίαση, αντί να εξηγήσουμε τα βήματα για έναν επιτυχημένο απογαλακτισμό, να ξεκινήσουμε λίγο με την οικονομικότητα του πράγματος. Ότι, εντάξει, να τα κάνουμε τα βήματα και να δούμε τι πρέπει να κάνουμε 1, 2, 3. Αλλά αξίζει αυτό το πράγμα. Γιατί τόση πολύ φασαρία και φαταρνιά? Είναι κάτι που στις μονάδες έχει μια οικονομική σημασία? Από τις κουβέντες που κάνουμε τους κτηνοτρόφους, κυρίως τους πελάτες μας που έχουμε στην Ελλάδα, αλλά βλέπουμε και εδώ στην Κύπρο έτσι, αυτή η τάση υπάρχει, ότι οι κτηνοτρόφοι, το κομμάτι των αρνιών είναι το τελευταίο που ασχολούνται μέσα στη μονάδα. Όπως οι αγελαδοτρόφοι, κυρίως και στα μοσχάρια. Είναι το τελευταίο που προσέχουν. Πρώτα συζητάμε για το πόσο γάλα έχουμε, τι ταΐζουμε, τι κάνουμε. Το τι κάνουμε με τα αρνιά είναι το τελευταίο. Επομένως λένε οι περισσότεροι, εντάξει μωρέ τα αρνιά, θα δούμε πόσο θα ζήσουν φέτος. Υπήρχε κοιτάσει τα τελευταία χρόνια ότι φέτος με το που γεννιούνται, δεύτερη ή τρίτη μέρα, θα τα διώξω. Είτε θα τα δώσω σε κάποιον που μαζεύω, είτε θα τα σφάξω, θα τα θάψω, δεν με συμφέρει να τα κρατήσω τέλος πάντων. Η άλλη αντίληψη, δεν θα ασχοληθώ, ό,τι ζήσει. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να κάνω θεραπεία, ούτε να ταλαιπωρηθώ, ούτε να σπαταλήσω φάρμακα, ό,τι ζήσει. Και πάρα πολλά πράγματα. Ή αυτή η αντίληψη που λένε ότι όσο πιο πολύ ασχολείσαι με τα αρνιά, τόσο πιο πολλά ψοφάνε. Πέρσι που δεν ασχολήθηκα καθόλου, ζήσαν όλα. Το ζήτημα είναι ότι με ποιο κριτήριο κάποιος κτηνοτρόφος παίρνει αυτή την απόφαση. Δηλαδή, τι είναι αυτό που έχει μετρήσει και παίρνει τη συγκεκριμένη απόφαση. Αυτό είναι που θέλουμε να συζητήσουμε σήμερα. Είναι η κούραση. Είναι η κούραση του να έχετε όλο το άρμαμα, έχετε και τα αρνιά γιατί είναι εποχιακό, πέφτουν πολλές γένες μαζί. Είναι η ταλαιπωρία, άραγε η ταλαιπωρία του
είμαστε σκυμμένοι, πιάνουμε ταρνιά, κάνουμε τη θεραπεία, δίνουμε πρωτόγαλα. Είναι η έλλειψη εργατικών. Στην Ελλάδα είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Το λένε συνεχώς συνέχεια ότι δεν έχω άτομα να ασχοληθεί με ταρνιά. Γενικά δεν έχουμε εργατικά χέρια. Ωστόσο, όσον αφορά την κούραση, είσαστε άνθρωποι που ξυπνάτε από τα χαράματα κάθε μέρα, 365 μέρες το χρόνο. Αρμέγετε 2 και 3 φορές τη μέρα, πάλι όλο τον χρόνο. Οι περισσότεροι από εσάς έχετε και χωράφια, που σημαίνει ότι εποχιακά έχετε δουλειές οι οποίες είναι πάρα πολύ απαιτητικές και χρονοβόρες. Και όσον αφορά για τα εργατικά, νομίζω ότι εσείς αποφασίζετε πού θα κατανείμετε το εργατικό προσωπικό σας. Και συνήθως αποφασίζετε ότι δεν το παίρνετε τόσο ισχυρά απόφαση να βρείτε κάποιον άνθρωπο να ασχοληθεί για τα αρνιά. Άρα, αυτά δεν μπορεί να είναι επιχειρήματα γιατί δεν ασχολούμαι με τα αρνιά. Είναι μήπως η οικονομικότητα? Η οικονομικότητα, αλήθεια, είναι ένα πολύ σοβαρό κριτήριο. Αλλά ποια οικονομικότητα? Έχουμε κοστολογήσει κάτι σε αυτή τη φάση, από τη γέννηση μέχρι τον απογαλακτισμό, και έχουμε αποδείξει ότι δεν μας συμφέρει? Ας δούμε λίγο τι επιλογές έχουμε. Γεννιέται το αρνί. Πρώτη επιλογή, τα διώχνουμε κατευθείαν. Ή τρώνε πρωτόγαλα ή δεν τρώνε, δεύτερη μέρα φεύγουν. Η δεύτερη επιλογή, ή σε όλους μας κλασική φυσική γαλουχία. Και η τρίτη επιλογή, το πιο καινούριο, η πιο καινούργια τάση, η τεχνητή γαλουχία. Ωστόσο, ό,τι και να γίνει, όποια επιλογή και να ακολουθήσουμε, δηλαδή αν ακολουθήσουμε την πρώτη επιλογή, αν αποφασίσουμε να απομακρύνουμε τα αρνιά μας, θα πέσουμε σε μία από τις δύο κατηγορίες. Είτε στη φυσική, είτε στη τεχνητή, για τα ζώα αντικατάστασης. Δηλαδή, διώχνουμε αυτά που δεν θέλουμε, αλλά δεν θα κρατήσουμε ούτε ζώα αντικατάστασης μονάδας. Αυτά πώς θα τα μεγαλώσουμε? Μήπως πρέπει να το δούμε τι μας συμφέρει πριν αποφασίσουμε τι θα κάνουμε? Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο μας παράδειγμα. Αυτό το παράδειγμα θα είναι μια σταθερά για τη συγκεκριμένη ομιλία. Μια μονάδα που έχει 500 περίπου ζώα, με μια πολυδημία 1,6, που σημαίνει ότι θα γεννηθούν περίπου στη μονάδα 800 αρνιά. Με ένα αριθμό αντικατάστασης περίπου 30% στις πιο εντατικές μονάδες, θα έχουμε περίπου 240 ζώα για αντικατάσταση. Που σημαίνει ότι μένουν 560 ζώα για σφαγή και συνήθως είναι 35 μέρες απογαλακτισμός. Στην Ελλάδα μπορεί να απογαλακτήσουμε και λίγο νωρίτερα, μπορεί να απογαλακτήσουμε και στις 30 και στις 32. Ένας μέσος όρος μπορεί να πούμε ότι είναι 35 μέρες. Άρα θα ασχοληθούμε με αυτόν εδώ τον πληθυσμό και κυρίως με τα 560 αρνιά, αυτό μας ενδιαφέρει τώρα, όπου είναι τα αρνιά για σφαγή. Ξεκινάμε τώρα εδώ λίγο με τους αριθμούς μας και βλέπουμε η πρώτη μας επιλογή. Από άμεση απομάκρυνση ζώων. Δεν έχουμε καμία από αυτές τις κατηγορίες. Η ποσότητα του μητρικού γάλακτος που θα έπινε το αρνί, αλλά δεν το πίνει και τώρα το εμπορευόμαστε, μέσος όρος είναι περίπου στα 50 λίτρα. Αυτό μιλάμε για τη συγκεκριμένη πολυδημία. Κάποια θα πιούνε περισσότερο, κάποια θα πιούνε λιγότερο. Αυτός είναι ο μέσος όρος. Η τιμή στο γάλα αυτή τη στιγμή εδώ στην Κύπρο είναι στα 1,5 ευρώ. Επομένως, τα έσοδα από το εμπορεύσιμο γάλα είναι 42.000. Τίποτα άλλο. Αυτό. Καθαρά παίρνω το γάλα χωρίς κάτι άλλο. Πάμε στη δεύτερη επιλογή. Φυσική γαλουχία. Σωματικό βάρος στον απογαλακτισμό περίπου 15 κιλά. Στις 35 μέρες περίπου θα φτάσουν τα 15 κιλά. Την ποσότητα που καταναλώνει το αρνί, 50 λίτρα γάλα, 1,5 ευρώ η τιμή, που σημαίνει ότι το κόστος του γάλακτος, του μητρικού γάλακτος, είναι αυτό που είχαμε κέρδος την προηγούμενη φορά, είναι τα 42.000. Για αυτά τα 560 αρνιά μιλάμε πάντα. Άρα, μέχρι τον απογαλακτισμό, χωρίς να έχουμε σφάξει το οτιδήποτε, χωρίς να έχουμε εμπορευτεί κρέας, μιλάμε για μείον 42.000 στη φυσική γαλουχία. Πάμε στην τεχνητή τώρα. Ας πούμε ότι μέχρι τον απογαλακτισμό θα έχουμε φτάσει τα 14 κιλά σωματικό βάρος. Λέμε λίγο λιγότερο από τη φυσική, γιατί ξέρουμε ότι κάποιοι θα γκρινιάξουν και θα πούνε ότι ναι, στην τεχνητή γαλουχία μπορεί να μην φτάνει τόσο γρήγορα το σωματικό βάρος. Στην επόμενη παρουσίαση θα δούμε κάποια στοιχεία με πραγματικές μονάδες και εδώ της Κύπρου,
όπου στις 35 μέρες είναι πολύ μεγαλύτερο το ζώο βάρος. Η ποσότητα του μητρικού γάλακτος που θα κατανάλωνε το αρνί, αλλά τώρα διατίθεται για πώληση, είναι αυτά τα 50 λίτρα, είναι αυτές οι σταθερές. Η ποσότητα σκόνης που καταναλώνει μέχρι αυτή την ηλικία είναι περίπου στα 12 κιλά, ένα μεσόωρο. Κάποια γάλατα είναι στα 11, κάποια γάλατα είναι στα 13, περίπου ας πούμε στα 12 κιλά. Το μητρικό γάλα 1,5, η σκόνη αυτή τη στιγμή είναι στα 3,30, πάνω κάτω μιλάμε τώρα με τις τιμές, που σημαίνει ότι έχουμε τα έξοδα από τη σκόνη γάλακτος περίπου στα 22.000 ευρώ, για να μεγαλώσουν αυτά τα 560 αρνιά. Ωστόσο, έχουμε τα έσοδα από το εμπορεύσιμο γάλα, γιατί το δίνουμε στην κατανάλωση το γάλα της μητέρας. Άρα έχουμε από εδώ 42.000. Έχουμε μετρήσει όμως ότι υπάρχουν και κάποια άλλα έξοδα, τα οποία επιβαρύνουν την τεχνητή γαλουχία. Είναι τα εργατικά, που συνήθως μπορεί να χρειάζεται κάποιο άτομο part-time ανά καιρούς να ασχολείται με τα αρνιά, και το ρεύμα της μηχανής. Υπολογισμένο με βάση την κιλοβατόρα του ρεύματος που καταναλώνει, επιβαρύνει μέχρι τον απογαλακτισμό περίπου στα 3 ευρώ το αρνί. Άρα, μέχρι τον απογαλακτισμό, η τεχνητή γαλουχία, χωρίς να έχουμε πάρει κάποια έσοδα από το κρέας, είμαστε συν 18.000 ευρώ. Και συνεχίζουμε τώρα. Εδώ διαχωριζόμαστε. Είναι η κατάσταση που θα σας δείξουμε που υπάρχει στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα σφάζουμε στον απογαλακτισμό. Γενικότερα καταναλώνουμε πολύ ελαφριά σφάγια και εξαγωγή ως προς την Ιταλία θέλουν όσο το δυνατόν χαμηλότερα σφάγια. Άρα ξεκινάει η οικονομικότητα με βάση την προηγούμενη διαφάνεια. Η συνολική ποσότητα κρέατος που θα καταναλώσουν αυτά τα αρνιά, 14-15 κιλά, με 55% απόδοση σφάγιο, στο περίπου, έτσι. Γιατί κάποιοι θα πούνε ότι είναι και λίγο μεγαλύτερη απόδοση, αλλά το κρατάμε λίγο πιο χαμηλά. Είναι αυτά τα κιλά κρέατος. Αυτή τη στιγμή το σφάγιο είναι στα 8 ευρώ. Μεσοσταθμικά όλη τη χρονιά ήμασταν πολύ καλά φέτος. Που σημαίνει έχουμε κάποια έσοδα από κρέας, λίγο περισσότερο στη φυσική γαλουχία, γιατί λέμε ότι φτάνουν λίγο πιο πολλά κιλά μέχρι τον απογαλακτισμό. Εδώ εμφανίζεται μία διαφορά, η οποία η πρώτη μας επιλογή, ας το πούμε, δεν είναι καν επιλογή. Ωραία, γιατί πάλι σε μία από τις δύο κατηγορίες θα χρειαστεί να πέσουμε. Με τη φυσική γαλουχία είμαστε μέσα 5.000 ευρώ η μονάδα συνολικά για αυτά τα 560 αρνιά, και δεν συζητάμε για τις τεχνικές που θα πούμε στην πορεία. Και με την τεχνητή γαλουχία είμαστε συν 52.000 ευρώ. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται σας αμεληταίο για ένα τέτοιου μεγέθους μονάδα, αλλά γενικά δεν είναι για την οικονομικότητα της κάθε μονάδας αμεληταίο αυτό το ποσό. Ας δούμε όμως τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Η συνολική ποσότητα, άμα πούμε ότι σφάζουν με τον γάλα που κάνουμε περισσότερο στα 35 κιλά, περίπου, λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο, στον κάθε ένα υπάρχει μια ξεχωριστή οικονομικότητα. Η συνολική ποσότητα κρέατος είναι περίπου στους 19,5 τόνους. 4 ευρώ είναι το ζώο βάρος φέτος, αν δεν κάνουμε λάθος, από όλα αυτά που έχουμε συζητήσει. Άρα έχουμε 78.000 έσοδα από το κρέας. Ωστόσο, για να φτάσει σε αυτό το σημείο ένα αρνί να σφαχτεί, θα καταναλώσει και μια ποσότητα συμπυκνωμένων ζωοτροφών. Τέλος πάντων, με τη συγκεκριμένη μετατρεψιμότητα, 1 προς 4,5 ή 1 προς 5, εξαρτάται, θα μας κοστίσει περίπου, και με ένα πέλετ το οποίο θα κάνει 40 λεπτά, θα μας κοστίσει περίπου 40 ευρώ το ζώο. Άρα, πάλι, και με το δικό σας το μοντέλο, η φυσική γαλουχία, είμαστε μέσα. Και είμαστε μέσα 25 ευρώ ανά αρνί. Ας δούμε όμως τώρα τι γίνεται στην τεχνητή γαλουχία. Η συνολική ποσότητα κρέατος είναι ίδια, γιατί παίρνουμε τη βάση των 35 κιλών. Ίδιο το ποσοστό, το έσοδο από το κρέας. Πάλι έχουμε αυτά τα έξοδα διατροφής. Και είμαστε στις 74.000, που σημαίνει ότι έχουμε κέρδος 132 ευρώ ανά αρνί.
σε αυτή τη φάση. Το οποίο καταλαβαίνετε ότι εσείς που σφάζετε σε μεγαλύτερη ηλικία από τη δικιά μας, από την Ελλάδα, έχετε πολύ μεγαλύτερο περιθώριο κέρδους με την τεχνητή γαλουχία. Γιατί κερδίζετε πολύ μεγάλο κομμάτι στη γαλουχία. Μεγαλώνει το αρνί πολύ πιο φτηνά. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είτε στην Ελλάδα, είτε στην Κύπρο, είτε 15, είτε 35 κιλά, είναι επικερδές να μεγαλώνεις τα αρνιά με τεχνητή γαλουχία. Αυτό νομίζω ότι το λύγουμε με αυτή την ιστορία. Είναι όμως σίγουρη επιτυχία η τεχνητή γαλουχία? Δεν είναι. Ναι. Φέτος είναι 4 ευρώ το κιλό. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν από τα 3 και κάτω. Τέλεια. Τι γίνεται? Όχι, ξέρεις τι γίνεται. Εκεί θα σου μειωθεί το περιθώριο κέρδους, αλλά το ίδιο ισχύει και για τη φυσική γαλουχία. Εκεί μπορούμε να βρούμε αυτό που λέμε το break-even, σε ποια τιμή και κάτω δεν σε συμφέρει γενικά αυτή η διαδικασία. Ακριβώς. Αλλά αυτό είναι το break-even, δηλαδή γιατί εκεί θα πρέπει να συνυπολογίσεις και την τιμή στο γάλα. Πώς είναι η τιμή στο γάλα και πώς είναι η τιμή στο κρέας. Μπορεί να σε συμφέρει εσένα να σφάζεις, ξέρω εγώ, πιο ελαφριά σφάγια εν τέλει. Ναι. Τα φάρμακα στα αρνιά, θα τα δούμε στην πορεία και στην επόμενη. Υπολογίζεις ότι είναι και στις δύο περιπτώσεις τα ίδια. Δηλαδή, είτε κάνεις φυσική είτε κάνεις τεχνητή, εξισορροπούνται, ουσιαστικά εξουδετερώνονται αυτά τα δύο κόστη. Θα μπορούσαμε εδώ να έχουμε προσθέσει και μία στήλη όπου να πούμε, ξέρω εγώ, 15 ευρώ ανά αρνί και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Θα σου μειώσει το κέρδος όσο περισσότερα φάρμακα κάνεις, αλλά πάλι και στις δύο περιπτώσεις είναι ίδιο. Πάλι και στην άλλη βγαίνεις κερδισμένος. Θα το δούμε όμως και στην πορεία, είναι πολύ σωστό αυτό που λες, γιατί θα το... Το 132 ευρώ είναι το κέρδος ανά. Ναι. Άμα είναι 35 κιλά ένα αρνί, επί 4 ευρώ το κιλό, 140 ευρώ θα πουλήσω. Έχεις όμως και το γάλα. Έχεις και το γάλα. Είναι όλη τη διαδικασία. Γιατί αυτή είναι η οικονομικότητα του αρνιού. Αυτό είναι η οικονομικότητα. Δεν είναι μόνο το... Αυτό είναι που στην όλη διαδικασία και στην όλη περίοδο ναι, πρέπει να συνυπολογίσουμε. Γιατί πρέπει εκεί να βγάλεις και τη σκόνη που έδωσες, να βάλεις το γάλα που πούλησες. Πάρα πολύ μου αρέσει που το συζητάμε όλο αυτό. Σίγουρα δεν είναι σίγουρη επιτυχία η τεχνητή γαλουχία. Όσοι έχετε τεχνητή γαλουχία ξέρετε τα ξεσπάσματα που γίνονται με τις διάρειες και με τις πνευμονίες και όλα τα προβλήματα. Το χειρότερο όμως είναι θνησιμότητα. Γιατί με μια οποιαδήποτε νοσηρότητα, στο πούμε, θα κάνουμε μια θεραπεία, θα το ξεπεράσουμε, θα χάσουμε λίγο το ρυθμό ανάπτυξής μας, κάτι θα γίνει. Τι γίνεται όμως με τη θνησιμότητα? Συνήθως, δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποια διαφορά, την πρώτη εβδομάδα παρατηρείται μεγαλύτερη θνησιμότητα στα κοπάδια. Θεωρούμε αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, το παιδάκι που τρέχει να προλάβει τα χρήματα, αυτό που δεν μπορούμε να καταλάβουμε όταν ψοφάνε τα αρνιά, είναι, δεν σας ζητάει κάποιος 1.000, 2.000, 3.000 ευρώ να το βγάλετε από την τσέπη σας. Είναι λεφτά που θα παίρνατε, αλλά δεν τα πήρατε ποτέ. Ουσιαστικά κινήθηκαν στο χώρο σαν αέρας. Αυτό είναι το πρόβλημα, αυτό που λέμε τα διαφυγόντα κέρδη. Η ίδια μας η μονάδα, η ίδια σταθερά, 800 αρνιά στο σύνολο. Ας δούμε τώρα τι γίνεται. 800 αρνιά θα γεννηθούν στην εκτροφή. Ένα 5% γενικά το συζητάμε σαν ότι είναι μια φυσιολογική απώλεια. Δεν μας επηρεάζει, είναι φυσιολογικό. Κάποιοι θα γεννηθεί θνησιγενές, δεν έχουμε τόσο μεγάλο θέμα. Έχουμε υπολογίσει περίπου μέσο όρο ότι στην πρώτη εβδομάδα τα αρνιά που ψηφάνε μέσο όρο έχουν καταναλώσει περίπου αναρνή γύρω στα 9 ευρώ γάλα. Συν μέσο όρο 4 ευρώ οι θεραπείες τους. Και λέμε τώρα ότι αν έχουμε 10% θνησιμότητα, αυτό είναι 80 αρνιά. Αν έχουμε 20%,
είναι 160 αρνιά. 30% 240. Όταν ακούμε το 20, 10, 30% μας φαίνεται πάρα πολύ. Αλλά όταν βλέπουμε 160 αρνιά, δηλαδή σε μια μονάδα με 800 αρνιά που γεννιούνται, το 160 φαντάζει πολύ normal να μας ψοφήσουν τα αρνιά. Δηλαδή λες, εγώ δεν μου ψοφάνε τα αρνιά, όχι. 10% περίπου μου έχουν ψοφήσει. Και όταν το μετράς και δεις τελικά πόσες μου είχαν ψοφήσει 50 και 100 στην προηγούμενη παρτίδα και 100. Τελικά μια 200 μαζεύεται. Ναι, αλλά όλοι θέλουν να πιστεύουν ότι η δικιά τους η μονάδα είναι σε χαμηλά ποσοστά. Όταν όμως αυτό το ανάγκη στο πραγματικό νούμερο της μονάδας, εκεί εμφανίζεται το πραγματικό πρόβλημα. Και τώρα αυτό λίγο σε θεωρητικό πλαίσιο, λέμε ότι αν μας ψηφίσουν 80 αρνιά θα μας έχουν φάει τόσο γάλα, θα έχουμε κάνει και κάνα 300 θεραπείες. Αντίστοιχα, όσο αυξάνεται ο αριθμός διπλασιάζονται και τριπλασιάζονται και έχουμε τα λεγόμενα διαφύγοντα κέρδη. Τι θα γινόταν αν δίναμε αυτά τα αρνιά για σφαγή? Άμα πούμε ότι ήταν 132 ευρώ το αρνί το κέρδος μας, θα μας έφευγαν 10.000 στα 80, εδώ και συνολικά, με βάση και τις θεραπείες που έχουμε κάνει, βγαίνει ένα ποσό το οποίο απλά δεν το πήραμε ποτέ. Δεν είναι ότι μας το ζήτησε κάποιος 20.000 και το δώσαμε. Παρακαλώ. Στα 132 ευρώ που έβαλες κέρδος είναι το γάλα της μητέρας. Στο 10% μένει το γάλα της μητέρας, ό,τι και να γίνει. Ισχύει. Και το γάλα σκόνης που έβαλες για έξοδα, πάλι μένει σου, δεν θα το φάσει εκείνη που πεθάνα. Ισχύει όμως, αλλά θα σου ναι, είναι να αυτό. Να πεθάνει γρήγορα, είναι να Δεν πεθάνει. είναι όμως το θέμα, ότι κάποιο μπορεί να σου έχουν φάει 6 μέρες γάλα, κάποιο μπορεί να σου έχουν φάει 10 μέρες γάλα, κάποιο 15, κάποια 20, κατάλαβες. Είναι αυτό που, αυτό είναι Έχασαν πολύ το όμως όλες πρόβλημα. τις για τα 132 ευρώ που... Ναι, Και με ισχύει αυτό που 10 λέτε, ισχύει, αλλά Αργά το αυτό... γάλα μου βρίσκει σου Ναι, ναι. ισχύει αυτό που λες. Ωστόσο, κατάλαβα ότι αυτό είναι κάπως, είναι το υποθετικό της δυναμικότητας. Δηλαδή ότι θα φύγεις στις 20, θα φύγεις 25, θα φύγεις 30, θα φύγεις 25, θα φύγεις 15. Έχει φάει, έχει κάνει. Είναι κάτι το οποίο δεν το υπολογίζει. Υπάρχει μια έξαρση που μπορεί στους 20. Πάμε στην επόμενη. Ξεκινήσαμε λίγο αντίστροφα και νομίζω ότι λίγο πολύ έχουμε καταλάβει ότι η φυσική γαλουχία δεν μας συμφέρει και ότι η τεχνητή είναι αυτή που θα μας δώσει έξτρα εισόδημα στις μονάδες. Πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνουμε για να είναι επιτυχημένη αυτή η περίοδος. Επιτυχημένη η περίοδος γαλουχίας, επιτυχής και ο απογαλακτισμός. Το πρώτο βήμα, λίγο πολύ, όλοι το κάνετε σωστά. Βρίσκετε το χώρο, το διαμορφώνετε, άλλοι με σχαρωτό, άλλοι με στρομνή. Φτιάχνετε πολύ ωραία το χώρο για τα αρνιά σας. Και στο δεύτερο βήμα έχουμε κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο. Πλέον κυκλοφορούν αξιόπιστες μηχανές στην αγορά, υπάρχει και τεχνική υποστήριξη, άρα δεν έχουμε πρόβλημα και εκεί. Και φτάνουμε εδώ. Ποιο γάλα να χρησιμοποιήσω? Είναι το πιο ευμετάβλητο στοιχείο απ' όλα. Ακόμα και μέσα στην ίδια παρτίδα μπορεί να αλλάξετε, μπορείτε να αλλάξετε στην επόμενη. Αλλάζετε γάλα κάθε χρονιά. Αλήθεια, γιατί αλλάζετε τόσο συχνά γάλατα? Μπορεί κάποιος να μου πει για ποιο λόγο? Δοκιμάζω συνέχεια κάτι διαφορετικό. Ποιο κριτήριο? Το καλύτερο με βάση ποιο κριτήριο? Κοίταξε. Που δεν καρδιάει. Όταν έχει άνοια ο σκος, δοκιμάζει πάνω στα αρνιά. Ωραία. Άρα βλέπετε τα αρνιά. Πόσο καλά γίνονται ή πόσο γρήγορα γίνονται. Εκτός αν κάποιος εξηγήσει του βοσκού, ποιο γάλα το διαλέξει. Με το μάτι τα ζυγίζετε κιόλας. Όχι με τη... Δηλαδή, όταν απογαλακτίζονται, θα ζυγίζετε να πείτε ότι τα έβγαλε στις 35 μέρες και έπιασε τόσα κιλά, το κάνετε? Όχι. Εγώ προσωπικά όχι. Ναι, γενικά, γιατί περισσότεροι δεν το κάνουν, αλλά είναι και αυτό κριτήριο. Κανονικά είναι το πιο σημαντικό κριτήριο, το πώς βλέπω τα αρνιά μου να πάνε. Άλλος, συμφωνούμε όλοι με αυτή την άποψη? Γιατί εμείς αυτό που βλέπουμε στο δικό μας παζάρι είναι η τιμή. Αυτό που μας απαντάνε πρώτα όλοι είναι η τιμή. Ότι ανάλογα με την τιμή. Κάποια περίοδο είναι ένα πιο φθηνό, την άλλη χρονιά κάποιο άλλο πιο φθηνό. Οπότε το διαλέγω με βάση την τιμή. Και συγκρίνεται τα διάφορα προϊόντα ανάλογα με την τιμή ανά κιλό σκόνης. Πόσο έχει δηλαδή το τσουβάλι. Πάμε να δούμε όμως γιατί αυτό δεν είναι σωστό. Και πάμε σε ένα παράδειγμα με κάποιες τιμές
και της δικιάς μας της αγοράς και πιθανότατα και της δικιάς σας. Ένα ακριβό γάλα, ένα γάλα που έχει 3,3 το κιλό, θεωρείται ακριβό από τους περισσότερους και ένα φθηνό στο μάτι. Τι συμβαίνει όμως? Συνήθως τα πιο φθηνά γάλατα απαιτούν και περισσότερη κατανάλωση. Κάτι που δυστυχώς οι περισσότεροι δεν το υπολογίζετε. Γιατί είναι άλλο τα αρνιά μου να τελειώσουν, ας πούμε, υποθετικά ότι θα έχουμε και το ίδιο βάρος. Να τελειώσει ο απογαλακτισμός και να έχουν φάει 11 κιλά σκόνη και είναι πολύ διαφορετικό να έχουν φάει 14. Γιατί στο τέλος, αυτό που θεωρούσατε ακριβό βγήκε πιο φθηνό. Και επειδή συνήθως αυτό δεν συμβαίνει, δεν έχουμε το ίδιο βάρος, αν πάμε και εδώ θα έχουμε διαφορετικά βάρος στον απογαλακτισμό, εκεί αρχίζουν να μετράνε και άλλο μείον και να έχουμε μεγαλύτερες διαφορές που εμείς τις βλέπουμε κυρίως στην Ελλάδα επειδή όλοι σφάζουν τον απογαλακτισμό. Άρα και εδώ θεωρώ ότι ισχύει αυτό που λέμε ότι καμιά φορά το φθηνό σου βγαίνει ακριβό. Προφανώς ακριβότερο μας βγήκε το πιο φθηνό στην αρχή στο μάτι προϊόν και αυτό το παράδειγμα το δίνουμε, είναι πρόσφατο παράδειγμα από την Ελλάδα, ότι δεν προσέχετε το θέμα της κατανάλωσης. Πήρε ένας κτηνοτρόφος το συγκεκριμένο γάλα και μας είπε ότι το πήρε αυτό, ήταν φθηνό. Και βλέποντας το καρτελάκι, έλεγε η οδηγία, δεν το βλέπετε από εκεί, ότι πρέπει να κάνεις αρέωση 250 γραμμάρες το λίτρο. Ενώ με το άλλο το γάλα που του φαινόταν ακριβό, η αρέωση ήταν 180. Μα στο τέλος, ρε παιδιά, ποιο θα του βγει πιο ακριβό? Αυτό. Άμα πρέπει να φάει πιο πολύ το αρνί, γιατί θα κάνει και μεγαλύτερη αρέωση, τι θα βγει πιο ακριβό? Κοίταξε, όταν είναι η ίδια αρέωση, γάλα μεγάλο η διαφορά πάει. Έχει διαφορά γιατί εκεί πέρα πάμε στην ποιότητα. Ναι, τώρα αυτό το η αρέωση είναι η ίδια. Αλλά γάλα μεγάλα είναι η διαφορά πάει. Δεν είναι πάντα σε όλα τα γάλα. Δεν είναι σε όλα τα γάλα τα ίδια. Πρέπει, παιδιά, να προσέχετε τα καρτελάκια. Άλλο τι μπορεί να σας πει ο πολιτής, πάντα θα κοιτάτε τα καρτελάκια. Γιατί και αυτό στην αρχή για 180 του το είπανε. Όταν όμως ο άνθρωπος κοίταξε το καρτελάκι και την οδηγία από το εξωτερικό, όπως έρχεται το γάλα, έλεγε 250. Άρα, αν αυτός το έκανε 180, σημαίνει ότι θα του παίρνει παραπάνω μέρες για να φτάσουν τα αρνιά στο βάρος που ήθελε. Άρα θα τρώγε περισσότερο και θα βγαίνει πιο ακριβό. Άρα, θέλω λίγο να καταλάβουμε όλοι σήμερα ότι δεν συγκρίνουμε την τιμή ένα κιλό σκόνης, πρέπει να συγκρίνετε πόσο μου στοιχίζει ο απογαλακτισμός, πόσο μου στοιχίζει αυτό το αρνί μέχρι να το βγάλω από τη μηχανή. Εκεί θα συγκρίνετε τα προϊόντα. Και εκεί εσείς το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από και από μένα και από τη Γιώτα και από οποιονδήποτε περάσει τη μονάδα σας. Γιατί το γνωρίζετε, γιατί βλέπετε τα αρνιά και αν δεν το κάνετε μόνο με το μάτι, μπορείτε να κρατήσετε στοιχεία. Να πείτε ότι εγώ το έβγαλα στις 32, στις 35 μέρες και το καθένα έχει αυτό το βάρος και κυρίως ξέρετε τι ξοδέψατε. Ξέρετε πόσες παλέτες είχατε εκεί και πόσες παλέτες έχουν μείνει. Πόσα σακιά για κάθε παρτίδα, έτσι δεν λέμε τώρα είναι ένα αρνί, αλλά μόλις βγαίνει η παρτίδα μπορείτε να πείτε ότι εγώ ξόδεψα μια μισή παλέτα. Και όταν θα έρθει κάποιος και θα σας πει ότι αυτό το προϊόν δεν είναι καλό ή εγώ έχω ένα καλύτερο, θα ξέρετε να το απαντήσετε με στοιχεία. Ότι δεν είμαι ευχαριστημένος γιατί συνέβη αυτό ή είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί συνέβη αυτό. Και αυτά είναι τα νούμερα για τα οποία σας μίλησε η Γιώτα και τα έχουμε πάρει από μονάδα στην Κύπρο. Πρώτη περίοδος, 77 δεν ήτανε, όχι, 82 αρνιά, στις 30 με 35 μέρες απογαλακτισμός, μέσος όρος ζώων βάρους 16,5 κιλά. Αυτά τα στοιχεία κανονικά πρέπει να τα έχετε όλοι. Πρέπει να πηγαίνουμε στις μονάδες σας και να μας δείχνετε συνεχώς τέτοια πράγματα. Ήμασταν πριν 2 εβδομάδες στην Ολλανδία και αυτό που μας εντυπωσίασε είναι ότι είτε ήταν ένας νέος κτηνοτρόφος, 18-19 χρονών, είτε η μεγαλύτερη γενιά, όλοι ήξεραν να μας δώσουν αυτά τα νούμερα. Θες να είναι σε κατανάλωση στο φαγητό στους προβατίνες, θες να είναι στο βάρος στα αρνιά. Πρέπει και εσείς να τα γνωρίζετε αυτά. Γιατί είναι λεφτά. Πρέπει να αρχίσετε. Θεωρούμε ότι δεν είναι δύσκολο. Λίγο σε μια παρτίδα πρώιμη, σε μια παρτίδα όψιμη, να αρχίσετε να τα κρατάτε για να βλέπετε τι συμβαίνει και πώς μπορείτε να βελτιωθείτε. Ναι. Έχω μια μικρή μονάδα με 300 ζώα. Το πρόβλημα που έχω εγώ είναι η μονάδα που είναι μικρή, 300 ζώα. Το πρόβλημα που έχω εγώ είναι είμαι και άπειρος. Όταν γεννιούνται 7 σήμερα, 2 αύριο, ύστερα από 4 μέρες 8, πώς κάνεις manage ποιο είναι 35 ημερινών, ποιο θα έχει πόσο να βάλουμε ένα ρεύμα. Όχι, απλά σκουλαρίκες φαγής,
Και ξέρετε γενικά, κοίταξε, επειδή αν το πρώτο μπήκε στη μηχανή, έχει την ημερομηνία. Δηλαδή λέει ο άνθρωπο ότι είναι 1 Δεκάτου και εσύ έσφαξε στις 30-35 μέρες, έχεις φάξει αυτά τα αρνιά που θα είναι από 35 μέχρι 30. Ναι, είναι λίγα. Πρέπει να έχεις κάποιον με ένα Δευτέρι να γράφει τάδε τη μήνα γεννήθηκε τούτο, σήμερα εκείνον, αύριο το άλλο, 8 μεθαύριο. Είναι ο λόγος που δεν προχωρώ έτσι. Επειδή χρειάζομαι μια ιδιαίτερα γραμματέα μόνο για τα αρνιά σχολεώς. Ή θα ομαδοποιήσεις τις γέννες σου με τους συγχρονισμούς να σου πάνε, γιατί όταν είναι λίγα τα ζώα είναι καλύτερο να γεννιούνται πιο συγκεντρωμένα. Αυτό είναι το πρόβλημα με τα εμβόλια, που γεννιούνται στις 2 εβδομάδες παίρνουν εμβόλια, αλλά είναι και 30 τα ζώα ή για 50 ή 100. Άρα που ξεκινάει από πριν η διαχείριση, δεν θα μπορείς, επειδή είναι και λίγα τα ζώα, συγχρονισμός. Συγχρονισμός. Ναι, αλλά τα ζώα, πώς, οι ομάδες των Ελλάδων. Το μόνο αυτό πέρα από το συγχρονισμό, μπορεί να πεις ότι εμείς παίρνουμε ενώ... Θα σε μαλώσει. Θα σε μαλώσει. Ναι. Αυτό που ρωτάει είναι μια πολύ απλή ερώτηση. Όταν μπαίνουν σταδιακά τα αρνιά μέσα στη μηχανή και μπαίνουν σήμερα 3, αύριο 5, μεθαύριο 5, πώς μπορώ εγώ να είμαι στάνταρ στις ηλικίες μου? Αυτό που κάνουμε συνήθως στις δικές μας μονάδες, παίρνουμε αυτά τα τριγωνικά τα σκουλάρια της φαγής και γράφουμε πάνω το ενώδιο της μάνας, πρέπει κανονικά να το γράφουμε, Για να και στην ημερομηνία γέννησης. Έτσι, μπαίνουν στη διαδικασία επειδή κρατάνε στοχευμένο. Οπότε το γράφεις πάνω. Ούτως ή άλλως το αρνί θα το πάρεις από κάπου να το βάλεις σε ένα φόρο. Το να κάνεις ένα κλακ και 2 χορηγήσεις, ίδιος χρόνος είναι. Είναι το να το τρέξεις μετά να δεις ποιο είναι που γεννήθηκε για τη Δευτέρα. Όταν θα τα μαζέψεις, γιατί σε φτάνει η μέρα για να σφάξεις και με το μάτι θα μαζέψεις να μεγαλώσουν. Θα τα πιάσεις και τσεκάρεις τις ημερομηνίες που είναι πάνω στα χτάκια. Όταν περισσότερα ήταν 30 ή 32. Μια τεχνική που χρησιμοποιείται είναι να έχουν διαφορετικά κάθε 4 με 5 μέρες να έχουν διαφορετικά χρώματα. Βέβαια, έτσι γίνεται. Και αυτό. Η σωστή διαχείριση. Από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή μπαίνει πράσινο. Πολύ σωστό. Και δεν μπαίνεις καν στη διαδικασία να γράψεις. Τίποτα, απλά βλέπεις χρώματα. Να συνεχίσουμε και στη συζήτηση μετά τις υπόλοιπες απορίες. Πάμε όμως στο σημαντικότερο. Πάμε όμως στο σημαντικότερο κριτήριο που είναι η ποιότητα. Αυτό που λέμε ότι ενώ είναι η ίδια γάλατα. Επειδή δεν έχουμε μικρόφωνα και ακούγεστε πάρα πολύ όλοι και εμείς δεν ακούμαστε πολύ, ευχαριστούμε. Ίδια γάλατα περίπου, ίδια αρέωση, γιατί στο ένα πάω καλά και στο άλλο δεν πάω. Γιατί εδώ μπαίνουμε στο θέμα της ποιότητας και πάμε να δούμε με ποια κριτήρια αξιολογούμε την ποιότητα. Πρώτο βασικό κριτήριο, η περιεκτικότητα και η προέλευση των πρωτεϊνών. Η προέλευση των πρωτεϊνών μπορεί να είναι από στοιχεία γάλακτος, δηλαδή από σκόνη αποβουτυρωμένου γάλακτος, από τον ορό του γάλακτος ή από συνδυασμό και των δύο. Και ορό και αποβουτυρωμένο. Και πάμε εδώ πέρα στο μόνιμο debate, στις διαφωνίες, στις μονάδες, στις εταιρείες, όλα. Ποιο αυτό χρησιμοποιείς? Αυτό είναι 40. Το δικό μου θα βάλεις, που είναι 60. Αλήθεια, όταν σας λένε έτσι, ξέρετε σε τι αναφέρονται. Όταν σας λένε ένα γάλα ότι είναι 60, τι εννοούνε? Πόσες φιλίες έχεις εκεί μέσα? Σε τι? Σε τι? Αυτό. Μάλλον πρωτεΐνη. Ναι, αλλά όταν σας το λένε, γιατί κανένας δεν ρωτάει, παιδιά, τι είναι αυτό που μου λες τώρα και μου λες να το πάρω γιατί είναι 60. Πρέπει να το ρωτάτε αυτό. Πού αναφερόμαστε? Και στην Ελλάδα είναι η ίδια κατάσταση. Κανένας δεν ξέρει τι λέει ο καθένας. Πάμε λίγο να ξεκαθαρίσουμε ένα τα πράγματα. Τι είναι το αποβουτυρωμένο και τελικά τι σημαίνουν όλα αυτά τα ποσοστά. Νομίζω αυτή η διαδικασία είναι γνωστή σε όλους. Αν πάρουμε το γάλα και το βάλουμε στον κορυφολόγο, η κρέμα θα είναι πάνω και θα μείνει το γάλα το αποβουτυρωμένο, το οποίο αυτό αφυδατώνεται και έχουμε το skimmed milk, το οποίο μπαίνει και χρησιμοποιείται στα υποκατάστατα. Όμως έχουμε ένα ακόμα υποπροϊόν από την τυροκόμηση που είναι ο ορός και ο ορός του γάλακτος. Και αυτός, αν περάσει διάφορες διαδικασίες, θα έχουμε αφυδατωμένη σκόνη, αφυδατωμένο ορό που μπορεί να βγει λακτόζη, προϊόντα και το skimmed milk και ο ορός και τα δύο χρησιμοποιούνται στα υποκατάστατα γάλακτος. Άρα καταλαβαίνουμε τι είναι το αποβουτυρωμένο και ξαναγυρνάμε σε αυτό.
Τι σημαίνει το 50-20? Σε όλο τον κόσμο, όταν αναφέρονται σε αυτό το ποσοστό, εννοούν το ποσοστό των πρωτεϊνών ζωικής προέλευσης. Δηλαδή, από πόσο της 100 πρωτεΐνες ζωικής προέλευσης έχουν μέσα τα γάλα. Δυστυχώς, εδώ στις περισσότερες περιπτώσεις, όσοι αναφέρονται σε αυτό το ποσοστό, εννοούν μόνο το ποσοστό του αποβουτυρωμένου γάλακτος. Και αυτό γιατί παλιότερα θεωρούνταν ότι όσο πιο πολύ αποβουτυρωμένο έχουν τα γάλατα, τόσο καλύτερα είναι ποιοτικά. Πολύ παλιά νοοτροπία και αντίληψη. Στην Αμερική ήδη έχει πάνω από 20 χρόνια που το ποσοστό συμμετοχής των αποβουτυρωμένων είναι πολύ μικρό στα υποκατάστατα. Στην Ευρώπη ακόμα λίγο και για λόγους marketing επικρατεί αυτή η άποψη, η οποία όμως δεν μπορεί να είναι κριτήριο ποιότητας. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το ποσοστό των ζωικών πρωτεϊνών. Στα μοσχάρια που έχουν γίνει περισσότερες μελέτες για τα γάλατα, όταν χρησιμοποίησαν γάλατα που είχαν μόνο αποβουτυρωμένο ή γάλατα που είχαν και ορό και αποβουτυρωμένο, είχαμε τις ίδιες αποδόσεις και παρόμοια κατάσταση υγείας. Έτσι. Φαντάζομαι ότι και εδώ, αν αρχίσουμε να κάνουμε κάποιες μελέτες και στα αρνιά, θα καταλήξουμε στο ίδιο αποτέλεσμα. Άρα με ενδιαφέρουν οι ζωικές πρωτεΐνες. Αυτό είναι που θα ρωτάω όταν είναι να αγοράσω κάτι. Πόσο τις 100 ζωικές πρωτεΐνες έχει. Αυτό είναι το ποσοστό που πρέπει να με ενδιαφέρει και πιστέψτε μας, αυτός ο συνδυασμός είναι ιδανικός για την πεπτικότητα. Πάει πολύ καλύτερα από το να είναι μόνο το ένα ή μόνο το άλλο. Υπάρχουν και γάλατα όμως που εκτός από πρωτεΐνες που προέρχονται από στοιχεία γάλακτος, μπορεί να έχουν και πρωτεΐνες φυτικής προέλευσης. Αυτό πώς θα το καταλάβετε, θα κοιτάξετε το καρτελάκι και θα δείτε εκεί που λέει νόδες ουσίες, κυταρίνες. Αν το ποσοστό είναι πάνω από 0,5%, σημαίνει ότι οι πρωτεΐνες αυτές είναι χαμηλής ποιότητας, δεν έχουν δείξει σωστή πεπτικότητα, άρα τα αρνιά θα καθυστερήσει η ανάπτυξή τους. Θα πρέπει να μην είναι πάνω από 0,5%. Ναι, γιατί κάτω από 0,15 είναι καλής ποιότητας, 0,15-0,2 δηλαδή τα περισσότερα γάλατα τα ζωικά κυμαίνονται εκεί, 0,15-0,2%. Όταν είσαι πάνω από 0,5%, και κοιτάξτε το αύριο, εκεί που λέει νόδες, εκεί που λέει κυταρίνες, άμα λέει 0,6, άμα λέει 0,7, σημαίνει ότι έχει πολλά φυτικής μέσα. Και θα σας καθυστερήσει την ανάπτυξη. Θα πρέπει το αρνί να τρώει περισσότερο για να φτάσει στο επιβάρος. Ζωικές πρωτεΐνες όσο το δυνατόν περισσότερες. 60, 65, 70%. Ένα νορμάλ γάλα για τα λεφτά. Συνήθως είναι πάνω από 60%. 60-65, ναι. Έχεις μια χαρά αποδόσεις. Άλλα κριτήρια, και αυτό να το βλέπετε στο καρτελάκι, την τέφρα. Αν η τέφρα είναι πάνω από 10%, σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε κάποιες πεπτικές διαταραχές. Δηλαδή να έχετε διάρειες, να έχετε φουσκώματα. Τέφρα πάνω από 10% μπορεί να μας προκαλέσει διάρειες, φουσκώματα στα αρνιά και μπορεί να φταίει αυτό. Είναι στοιχείο που θα το κοιτάτε και αυτό στο καρτελάκι. Και μετά η περιεκτικότητα σε λακτόζη. Η λακτόζη είναι ο κυριότερος υδατάνθρακας του γάλακτος. Κάποιες φορές λόγω κόστους προσπαθούν να γίνει αντικατάσταση από αυτές εδώ τις ουσίες, από μαλτόζη, γλυκόζη ή άμυλο. Αν είμαστε κάτω από το 10% της ξηρής ουσίας, είμαστε OK. Όταν αυτή η περιεκτικότητα αυξάνεται, τότε αρχίζουμε να έχουμε προβλήματα και κυρίως φουσκώματα. Οπότε το προσέχουμε και αυτό. Συγγνώμη. Αλλά ό,τι. Η τέφρα, πόσο πρέπει να είναι? Η τέφρα πρέπει να είναι κάτω από 10%. Κάτω από 10%. Ναι. Κάτω από 10 θεωρείται νορμάλ. Όταν είναι πάνω έχουμε πρόβλημα. Κάτω από 10 θεωρείται νορμάλ. Είσαι εδώ γύρω στο 7. Ναι, ναι. Ωραία. Είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό, ναι. Αλλά ό,τι και να λέμε στη θεωρία, η πράξη είναι αυτή που θα σας δείξει. Θα το δείτε στις αρνάδες που θα κρατήσετε για ζωή, θα το δείτε στα αρνιά που θα πάνε στο σφαγείο. Τι σκέπη έχουν, τι διάπλαση, τι ανάπτυξη έχουν. Αυτός είναι ο τελικός κριτής για οτιδήποτε κάνετε. Αλλά προφανώς αν κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορεί να φταίει μόνο το γάλα. Μήπως κάτι κάνουμε κι εμείς λάθος σε όλα τα υπόλοιπα επίπεδα. Για να κάνω καλά αρνιά, πρέπει να ξεκινήσω πολύ νωρίτερα, πριν τη γέννηση. Πρέπει να ξεκινήσω από την ξηρή περίοδο. Οι προβατίνες μου τουλάχιστον 2 μήνες ξηρή περίοδο και να έχω κάνει υπέρηχο, όχι μόνο για να ξέρω ναι, όχι, ποιο είναι έγκυο, ποιο δεν είναι, αλλά για να κάνω και τα εμβόλια μου σωστά. Έχετε κάνει υπέρηχο
και έχετε ομαδοποιήσει για να ξέρεις ότι τώρα αυτές εδώ, αυτό το group, θα γεννήσει σε 1,5 μήνα. Άρα αυτό πρέπει να το εμβολιάσω. Οι άλλες, άμα κάνουν 2 και 3 μήνες να γεννήσουν, για ποιο λόγο να τις εμβολιάσω? Δεν θα προλάβω να τις όλες να περάσουν τα 9. Πρέπει να τις εμβολιάσω μετά. Πολύ βασικό. Εσείς που έχετε και χιώτικα κάποιοι και έχετε αυξημένη πολυλυμία, χωρίζετε τις προβατίνες ανάλογα με την πολυλυμία. Το ίδιο φαΐ θέλει μία που έχει 3 αρνιά και 4 με αυτή που έχει 1 ή 2. Είναι δυνατόν να είναι το ίδιο γη τα αρνιά αν όλες τρώνε το ίδιο? Προφανώς και όχι. Και πάμε στην απολύμανση. Απολύμανση στα κελιά, απολύμανση στο χώρο γαλουχίας. Όλοι λένε κάνουμε. Πώς την κάνετε την απολύμανση είναι το θέμα. Ναι, ο ασβέστης βοηθάει, τραβάει την υγρασία. Ο ασβέστης δεν είναι απολυματικό. Πρέπει να χρησιμοποιείται και απολυματικό. Και απολύμανση σημαίνει μπαίνω, καθαρίζω, φεύγει όλη η κοπριά και στρωμνή και κάνω την απολύμανση. Καμιά φορά μας λένε ενδιάμεσα των παρτίδων, είχα πρόβλημα, είχα διάρρειες, αλλά έκανα απολύμανση χθες. Και του λέμε τι απολύμανση έκανες? Πήρα το ψεκαστήρα και ψέκασα από πάνω, τα πάντα. Αυτό, παιδιά, δεν είναι απολύμανση. Όσο δυνατό και να είναι το φάρμακο, όταν υπάρχει οργανική ύλη, όταν υπάρχει κοπριά, εξουδετερώνει το άσπρο. Άρα, κάθε παρτίδα μπαίνω μέσα και καθαρίζω. Και ερχόμαστε στο ερώτημα με τι καθαρίζω. Κάθε απολυματικό, κάθε δραστική ουσία πιάνει συγκεκριμένα πράγματα, πιάνει συγκεκριμένα μικρόβια. Και έχουμε υπογραμμίσει εδώ το παράδειγμα των κοκκιδίων. Γιατί στα αρνιά συνήθως έχουμε πρόβλημα με τα κοκκίδια. Δείτε πόσες λίγες κατηγορίες. Ουσιαστικά μόνο αυτή η κατηγορία και μόνο αυτή η κατηγορία των απολυματικών τα πιάνουν. Σκεφτείτε δηλαδή εσείς να έχετε κοκκίδια, να τα κάνετε όλα σωστά, να κάνετε και απολύμανση, αλλά να κάνετε απολύμανση με το λάθος φάρμακο. Άρα πρέπει να ψάχνω να ξέρω τι προβλήματα έχω στην εκτροφή μου και αντίστοιχα με το συνεργάτη μου να διαλέγουμε το κατάλληλο απολυματικό. Άλλες πρακτικές. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας να το λέμε αυτό με τον οφαλό. Ευάπτιση σε ιόδιο, δεν φτάνει ο ψεκασμός. Ξέρω ότι είναι πιο γρήγορο να το ψεκάζετε με το σπρέι γύρω-γύρω, αλλά θέλει ευάπτιση, κυπελάκι με ιόδιο, για να κλείσει αυτός ο αυλός, γιατί ο αυλός στον οφαλό είναι πύλη εισόδου για τα μικρόβια. Είτε έχουμε διάρρηση, είτε έχουμε αποστήματα στο σηκώτη, πρέπει να το κάνετε για να ξηραίνετε ουσιαστικά και να μην μπαίνουν μικρόβια από εκεί και έχετε απώλειες, αυτές τις απώλειες που είπε η Γιώτα στην πρώτη εβδομάδα. Συν το λαστιχάκι. Το λαστιχάκι πρέπει να μπαίνει νωρίς, την πρώτη εβδομάδα. Οι περισσότεροι, τουλάχιστον στην Ελλάδα, την ημέρα που είναι να τα κόψουν από τη μάνα από τη μηχανή, αφού τα πιάνουν που τα πιάνουν, βάζουν το λαστιχάκι. Και είναι ό,τι χειρότερο, γιατί δημιουργείς ένα έξτρα στρες στο ζώο, πονάει και θα αρχίσει να έχει προβλήματα. Θα σπάσει, λες το έκοψα και έσπασε, τι φταίει, ή μπορεί να έχει διάρρηση ή οτιδήποτε άλλο. Και το κάνετε αυτό. Για την αποκοπή του σουράς. Την ερώτηση γιατί. Εντάξει, γιατί το κάνετε? Γιατί κόβουμε την ουρά. Γιατί είναι πιο καθαρός ο μαστός μετά το φαρμιστή. Για τα ζώα που θα κρατήσει, για την κατάσταση. Είναι για την υγεία του μαστού, έτσι ξεκίνησε αυτή η πρακτική. Έτσι σκέφτομαι να έχει μια βρώμικη ουρά στο αρμακτήριο και στο μαστό. Δεν κόβεται εδώ ουρές. Και πάμε και σε ένα... Ναι. Και πάμε και σε ένα ακόμα στοιχείο, το οποίο οι περισσότεροι παραβλέπουμε. Το πρωτόγαλα. Δίνεται ένα σωρό χρήματα σε θεραπείες και δεν επενδύεται λίγο περισσότερο στο πρωτόγαλα. Το πρωτόγαλα είναι αποδεδειγμένα ότι όταν δίνουμε καλή ποιότητα στα αρνιά, μειώνονται τα ζώα που ψηφάνε και μελλοντικά, σε αυτά που κρατάτε για την κατάσταση, παράγουν περισσότερο γάλα, έχει αναπτυχθεί το πεπτικό τους καλύτερα και μπαίνουν και πιο γρήγορα στην αναπαραγωγή. Τι γίνεται με το πρωτόγαλα? Το βασικό είναι η πρώτη μέρα, το πρώτο 24ωρο. Και αυτό γιατί? Αυτό είναι το έντερο και δείτε αυτές τις ανοιχτές πορτούλες. Όσο περνάνε οι ώρες και πλησιάζουν στο τέλος του 24ωρου, οι πόρτες αυτές κλείνουν. Και όταν κλείνουν σημαίνει ότι πια τα αντισώματα δεν μπορούν να απορροφηθούν. Άρα πρέπει να είναι γρήγορος, γιατί αν μου φύγει αυτό το παράθυρο το χρονικό, δεν θα απορροφήσουν αντισώματα, άρα με την κυκλοφορία δεν θα κυκλοφορήσουν και δεν θα προστατευτούν είτε στα πνευμόνια τους, είτε στο έντερο, σε όλα τα συστήματα των ζώων. Και εδώ με αυτό το γράφημα θέλουμε να καταλάβετε λίγο πόσο σημαντικό είναι αυτό το χρονικό παράθυρο.
Εδώ είναι οι ώρες το πρώτο 24ωρο και εδώ το ποσοστό απορρόφησης. Βλέπετε ότι στο πρώτο 2ωρο έχουμε το full της απορρόφησης. Όταν φτάσουμε στις 6 ώρες μετά τη γέννα, αρχίζει και πέφτει κατακόρυφα. Και μέχρι το τέλος της ημέρας έχει μηδενιστεί. Δηλαδή, ακόμα και αν μου πείτε ότι εγώ τα έχω χωριστά και τα δίνω και τη δεύτερη μέρα πρωτόγαλα, δεν κάνει τίποτα από την άποψη αντισωμάτων. Πρέπει ό,τι γίνει να γίνει την πρώτη μέρα. Τι επηρεάζει την παθητική ανοσία, το πόσο καλά θα νοσοποιηθούν τα αρνιά μου, ο χρόνος που θα πάρουν τα πρωτόγαλα, το πόσο πρωτόγαλα θα πιούνε, ποσότητα αλλά και η ποιότητά του, το σωματικό βάρος της γέννησης και η πολυδημία. Προφανώς τα ζώα που έχουν χαμηλότερο σωματικό βάρος είναι και τα πιο ευαίσθητα. Άρα τι πρέπει να κάνω? Όπως έχω το πρωτόκολλο με τα φάρμακά μου και με όλα αυτά που κάνω στον απογραφισμό, θα φτιάξω και ένα πρωτόκολλο για τη διαχείριση του πρωτογάλατος. Τι έχει σημασία εκεί? Πολύ γρήγορα να δώσω το πρώτο γεύμα. Ένα αρνί που γεννιέται, αν πούμε ένα μέσο όρο στα 3,5 κιλά, πρέπει την πρώτη μέρα να φάει 700 ml πρωτόγαλα. Αυτό το χωρίζετε σε 3 γεύματα. 200-230 ml στο πρώτο γεύμα και άλλα 2 γεύματα μετά. Και μην είστε σίγουροι ότι όταν τα αφήνετε στη μάνα την πίνουν αυτή την ποσότητα. Όταν εμείς ξεκινήσαμε οι πελάτες μας να χρησιμοποιούν είτε το πιπερό είτε το καθετήρα και να δίνουν αυτή την ποσότητα πρωτογάλατος, μας είπαν ότι πρώτη φορά τις βλέπουμε έτσι τις κυρίτσες. Αλήθεια τόσο έπρεπε να πίνουν? Τι γινόταν όμως? Όταν μπαίνεις την άλλη μέρα, αρχίσει ένα πρωί και σου έχουν γεννήσει 30 και πρέπει να κάτσεις τα γόνατα και να τις βοηθήσει, να βοηθήσει τα αρνιά να πιάσουν, τα πρώτα μπορεί να φάνε 200 ml. Στα άλλα θα κουραστείς. Θα δώσεις λίγο και λες άντε μωρέ, τώρα ό,τι πιάσει, ό,τι πιει. Και χάνεις αυτό το παράθυρο, αυτές τις πρώτες 6 ώρες που είναι πολύ σημαντικές. Πώς μπορώ να το ελέγχω? Νομίζω ότι λίγο πολύ τα έχετε δει είτε στο ίντερνετ είτε αν έχετε αγελάδες, το μηχάνημα αυτό που μετράει με βάση την κλίμακα Brix την ποιότητα του πρωτογάλατος. Παίρνω, αρμέγω την πραγματίνα, ρίχνω μια σταγόνα εδώ και βλέπω τι μου δείχνει. Αν είμαστε κάτω από 17-18%, σημαίνει ότι δεν είναι καλής ποιότητας του πρωτόγαλα και κανονικά δεν πρέπει να το δώσει τα αρνιά. Εδώ είναι τα επιθυμητά όρια. 21, 22, 23, αν και πλέον να ξέρετε ότι στα αρνιά αλλάζει και θα θεωρείται πάνω από το 25% το καλό του πρωτόγαλα. Και όταν το βρω, στις προβατίνες είναι ακόμα πιο εύκολο γιατί γεννάνε και αρκετές μέσα σε μια περίοδο. Έχω 10, είδα ότι οι 2 έχουν καλό πρωτόγαλα. Τις αρμέγω και κρατάω στο ψυγείο. Το ψυγείο μια εβδομάδα είναι ok και κατάψυξη ένα χρόνο. Οπότε ξέρω κάθε φορά ότι έχω στο ψυγείο μου καλό πρωτόγαλα για να δώσω στα αρνιά μου. Αν δεν μπορώ να το κάνω αυτό και μπαίνω στη διαδικασία αυτή μου φαίνεται πολύ δύσκολο με το μηχάνημα συνέχεια να μετράω, υπάρχουν πια προϊόντα που μπορείτε να εμπλουτίσετε το μητρικό πρωτόγαλα και να το φέρετε στην ποιότητα που πρέπει. Αρμέγω προβατίνες, μαζεύω 5 λίτρα πρωτόγαλα, ρίχνω και ένα φακελάκι από αυτό και ξέρω ότι αυτό που θα ταΐσω θα είναι αυτό που πρέπει. Είναι πρωτόγαλο αυτό? Αυτό είναι πρωτόγαλα, αφιερωμένο 100% πρωτόγαλα. Όχι βιταμίνες ή άλλα πράγματα, είναι πρωτόγαλα 100%. Ναι. Έρχεται το ανακατεύεις με νερό? Είτε με νερό είτε στο γάλα. Υπάρχουν διαφορετικά πρωτόκολλα, στον καθένα ανάλογα με τα προβλήματα που έχει, ταιριάζει κάτι διαφορετικό. Να κάνουμε λίγη ησυχία γιατί είναι δύσκολο εκεί πίσω να ακούσουν και εμείς να μιλάμε. Και πολύ βασικό, το νερό. Το νερό είναι απαραίτητο να μπαίνει από μικρή ηλικία. Από τη δεύτερη, τρίτη μέρα, τα αρνιά πρέπει να έχουν νερό. Δεν σημαίνει ότι επειδή πίνουν γάλα είμαστε ok και γίνονται. Έχουμε μυρικαστικά. Τα μυρικαστικά έχουν 4 στομάχια. Τον πρώτο καιρό, την πρώτη εβδομάδα, η εικόνα μέσα στο ζώο είναι έτσι. Εμείς τι θέλουμε όμως να κάνουμε? Θέλουμε σιγά σιγά το ζώο να αρχίσει να γίνεται μυρικαστικό και να μεγαλώσει μεγάλη κοιλία το στομάχι. Αυτό, αν δεν πίνει νερό, σημαίνει ότι δεν θα φάει την ποσότητα του φυράματος που πρέπει και θα καθυστερήσει αυτή η διαδικασία. Η οποία και μετά, όσο μεγαλώνει το αρνί που θα κρατήσω, θα έχει επιπτώσεις και στο ρυθμό που μεγαλώνει και στη γαλακτοπαραγωγή. Άρα το νερό είναι απαραίτητο. Μπαίνει σε διαφορετικό χώρο μέσα στο στομάχι. Αλλού πηγαίνει το γάλα, αλλού το νερό. Άμα δεν βγει νερό δεν θα φάει, οπότε σημαίνει ότι χάνω μέρες. Τι νερό όμως? Πολλοί μας έλεγαν εγώ έβαζα νερό και μόλις έβαζα νερό είχα περισσότερες διάρρειες.
Και όταν στέλναμε ένα δείγμα στο εργαστήριο, βλέπαμε ότι το νερό ήταν full στον κολυβάκυλο. Το ελέγχετε το νερό σας, κάνετε μία φορά το χρόνο, 2 φορές το χρόνο, κάνετε έλεγχο στο νερό που πίνουν τα ζώα. Πρέπει να το κάνετε. Και φτάνουμε στην ηλικία του απογαλακτισμού. Για να φύγουν είτε από τη μάνα είτε από τη μηχανή, πρέπει να έχουν το 20% του σωματικού βάρους, να έχουν φτάσει 13, 14, 15 κιλά. Σε αυτά που είναι να κρατήσετε για την κατάσταση, να τα ομαδοποιείτε ανάλογα με το σωματικό βάρος. Είναι σημαντικό γιατί όσο και αν λέτε ότι υπάρχει χώρος και μπορούν να φάνε όλα ταυτόχρονα, πάντα τα μεγαλόσωμα θα υπερισχύουν, θα σμπρώχνουν τα πιο μικρά και τα μικρά θα φοβούνται να πάνε. Οπότε θα τρώνε τα μεγάλα αυτό που είναι να τρώνε και θα πηγαίνουν τα πιο μικρόσωμα. Αυτός είναι και ο λόγος που τα χωρίζουμε. Μέχρι τους 3 μήνες μπορούμε να δίνουμε τον καρπό κατά βούληση. Μετά τους 3 μήνες πρέπει να προσέχουμε και να μετράμε το τι ταΐζουμε, γιατί δεν θέλουμε τα ζώα που κρατάμε για μάνες να παχύνουν πολύ νωρίς και να γεμίσει ο μαστός τους που θα αναπτυχθεί λίπος. Άρα από εκεί και πέρα θα είναι ελεγχόμενο. Με το συνεργάτη σας κάθε μήνα θα βλέπετε τα ζώα πώς αναπτύσσονται και ανάλογα θα διαμορφώνετε το σιτηρέσιο. Και προς Θεού, όπως είπαμε και για το λάστιχο, την ημέρα που θα τα κόψετε από τη μηχανή, μην κάνετε εκείνη την ημέρα εμβόλιο. Πάλι επειδή είναι βολικό και τα πιάνετε στα χέρια σας, κάνετε εμβόλια. Τη μέρα που τα ζώα στρεσάρονται όσο ποτέ. Πιο πριν ή θα το κάνετε λίγες μέρες πιο μετά. Όχι την ημέρα που θα τα κόψετε από τη μηχανή. Αυτά από μένα προς το παρόν. Συνεχίζει η Γιώτα. Άκουσα τη σκέψη μας ότι μας κοστίζουν τα ζυγούρια και τα ζώα αντικατάστασης κάποια χρήματα. Να τα δούμε λίγο αυτά τα χρήματα, αλλά κατά βάση ας ξεκινήσουμε από το έχουμε υπολογίσει πόσο μας κοστίζει ένα ζώο αντικατάστασης. Ένα ζυγούρι. Ναι. Εμείς έτσι το λέμε, ένα ζυγούρι. Κοιτάω εσένα γιατί είσαι πιο πιθανός να τα έχεις υπολογίσει. Λοιπόν, το κόστος μας, η γαλαρία κάνει πάρα πολύ φασάρια. Συγγνώμη. Τους κάνουμε στους φοιτητές από θέατρο, θα τους χωρίσουμε. Έχουμε το κόστος το οποίο χωρίζεται σε 2 κομμάτια. Είναι το άμεσο κόστος και το έμμεσο. Το άμεσο κόστος περιλαμβάνει το γάλα, το υποκατάστατο, τις θεραπείες, ενότια ρέμβα, εμβολιασμούς και τέλος πάντων τα πρακτικά θέματα, ό,τι επιβαρύνει το αρνί. Αλλά έχουμε και το έμμεσο κόστος. Γιατί κάθε ζυγούρι είναι μια επένδυση. Είναι εκεί που επενδύει η μονάδα για το μέλλον της. Το οποίο εδώ τώρα είναι μπίλια, γιατί κρατάμε ζώα τα οποία δεν ξέρουμε από πού τα κρατάμε, επομένως μπορεί να είναι και μια λάθος επένδυση ή τέλος πάντων μια επένδυση η οποία δεν αποδίδει για αυτό για το οποίο το κρατήσαμε και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αυτή η επένδυση λάθος εξαπλώνεται κιόλας μες στο κοπάδι. Γιατί? Γιατί έχουμε και τα ζώα αυτά, τα οποία λέμε εντάξει, νέο ζώο είναι μωρέ, δεν έδωσε την πρώτη χρονιά γιατί δεν γέννησε πολύ καλά και θα κρατήσω όμως και λιγαρνιά γιατί θυμάμαι εγώ, είχε καλό πατέρα, τα είχαμε βάλει καλά. Θα ξεκινήσουμε πολύ, δεν θα αναφερθούμε όπως την προηγούμενη, λίγο τα απλά οικονομικά, για το πρώτο και το άμεσο κομμάτι. Είναι δικές μας οι τιμές τώρα σε αυτά. Φυσική γαλουχία κόστος μέχρι τον απογαλακτισμό, όπου είναι το γάλα, θεραπείες, βασικό πρωτόκολλο, δηλαδή λίγο κρυπτοσπορίδια, κοκκίδια, εμβολιασμοί, συμπυκνωμένα, ενότια, ρεύμα, αυτά. Είναι η κλασική διαφορά αυτή το gap, το κενό που έχουμε περίπου στα 35 ευρώ, ας το πούμε. Και έχουμε και το μετά. Γιατί έχουμε τις συμπυκνωμένες τροφές που θα φάνε, το συγκεκριμένο πρωτόκολλο, μέχρι σε κάποιο σημείο καταπούληση μετά τα κρατάμε εμείς τα δικά μας πρωτόκολλα να μην βάλουν πάρα πολύ λίπος. Κάποιος χονδροειδής, πες και λίγο το στρώσιμο, πετάνε αυτά κιόλας. Υπερκοστολογούμε και λιγάκι τώρα για να τα βγάλουμε. Εμβολιασμούς, θεραπείες, με τις τιμές που έχουμε εμείς τα φάρμακα τώρα μιλάμε, έτσι. Αποπαρασιτισμός και ο συγχρονισμός. Φτάνουμε εδώ
190 ευρώ, 150 ευρώ, οκ. Μια χαρά. Αυτά όλα τα έξοδα είναι απλά μέχρι να τα συγχρονίσουμε τα ζώα, μέχρι να τα βάλουμε σφουγγάρια. Και έχουμε μετά άλλες... Συνήθως το κάνουμε στους 8 μήνες ή τώρα τελευταία τα ζυγίζουμε κιόλας, να είναι πάνω από 50 κιλά, 50-52. Έχουμε παρατηρήσει ότι έχουμε πολύ καλύτερα ποσοστά στα ζυγούρια, όσο πιο βαριά τα κάνουμε. Χωρίς να είναι λίπος. Χωρίς να είναι λίπος. Αυτό. Γιατί δεν είμαστε στα 132 ευρώ τώρα. Γιατί τώρα μιλάμε για την πάσχωση των αρνιών. Τώρα μιλάμε για την αντικατάσταση των αρνιών. Περίμενε ένα λεπτό. Συμπάγεσαι των αρνιών που θα τα αποπουλήσουμε, είμαστε στα 132 ευρώ. Γιατί πρέπει να το βάλεις τώρα λογικά. Εκεί έχουμε το κρέας. Εκεί έχουμε το κρέας. Εδώ τώρα μιλάμε για τα έξοδα. Έχουμε κάποια αρνάκια τα οποία τα βάζουμε για να τα επενδύσουμε στη μονάδα μας. Δεν έχουμε. Δεν τα σφάζουμε. Τα χρεώνεις τα 132 ευρώ, όπως δεν χρεώνεις το γάλα της μητέρας. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι για τη σφαγή που τα κάνουμε. Πόσο γάλα κάνουμε. Είναι στο κέρδος του ζώα. Εδώ δεν έχουμε κάποιο κέρδος. Εδώ τα χρησιμοποιούμε για τη μονάδα. Δεν τα έχουμε κέρδος. Δεν έχουμε κέρδος ακόμα. Είναι αντικατάσταση. Να φανεί ότι αντικατάσταση είναι ακριβή. Πρέπει να ψηλώσετε το κόστος της αντικατάστασης. Το κόστος της αντικατάστασης είναι ακριβώς έτσι κι αλλιώς. Είναι ακριβό. Αλλά δεν είναι αυτό όμως που λέμε. Δεν μπορούμε να τα κρατήσουμε κάθε φορά να τα σφάζουμε όλα. Πάντα υπάρχει ένα 25-30%. Αυτό θα μείνουν. Δεν υπολογίζουμε το κρέας. Δεν υπολογίζουμε το κρέας. Εδώ υπολογίζουμε τα ζώα που. Και πριν το παράδειγμα που δίναμε, δεν είχαμε υπολογίσει τα 240 αντικατάσταση. Τα 560 που ήταν για σφαγή. Με εκείνα τα νιάτια. Είναι οκ αυτό σαν σκεπτικό. Δεν σου αρέσει σαν το σκεπτικό. Εσύ που χρησιμοποιάς τα 132 ευρώ της πάκης, πέρα να το βιβλίο. Μα εδώ δεν έχουμε τι Λογικά για μένα, λογικά για μένα. Δεν έχουμε για σένα κέρδος. Δεν έχουμε το κάποιο κέρδος. Εδώ έχουμε μόνο έξοδα. Το ζώο αυτό θα μας φέρει κάτι μόνο όταν γεννήσει. Δεν έχουμε κάτι για να πάρουμε αυτό το ζώο. Το μεγαλώνει. Έχουμε να πάρουμε μετά. Το μέλλον. Στο μέλλον. Στο μέλλον να πάρουμε. Δεν είπαμε εκ το μέλλον. Ναι, Θα φτάσει στο μέλλον. Θα μεταφερθεί στο Κάνουμε μέλλον. τα όλα για το μέλλον. Βέβαια, αυτό Θα λέω μεταφερθεί τώρα. στο μέλλον. Άλλα τα 132 δεν έχουν σχέση τώρα εδώ. Πάμε προς το μέλλον τώρα. Τώρα βαδίζουμε προς το μέλλον. Έχουμε ακόμα 5 μήνες. Τάισμα, εμβόλια και τα συναφή. Και εγώ έρχομαι και συζητάω το αντίστροφο. Αυτά τα ζώα που κρατάμε αξίζουν αυτό το κόστος. Αυτή είναι η ερώτηση. Δεν είναι πόσο εν τέλει μας κοστίζουν. Είναι αυτά τα ζώα τα οποία κρατάμε και ξοδεύουμε. Αυτό το 200 ευρώ και 250. Τι γάλα παίρνουμε από αυτά τα ζώα για να μας το ξεπληρώσουν. Γιατί το πρώτο βήμα είναι να κοστολογήσουμε μέχρι κάποια ηλικία τι έχουν φάει. Τι έχουν κάνει εμβόλια, τι έχουν φάει, γάλατα συμπυκνωμένες. Θα σας δείξουμε τώρα δικά μας στοιχεία από δικές μας μονάδες. Φέτος, την προηγούμενη εβδομάδα, σε όλους μας τους πελάτες πήγαμε και δώσαμε τα report. Λίστες αντικατάστασης, πόσο έβγαλε το κάθε ζώο και από ποια ζώα θα κρατήσει κάθε μονάδα απογόνους. Αυτή είναι πραγματική, είναι δική μας μονάδα. Καλό δεν είναι για να είναι δική μας μονάδα. Το 2023, αυτά είναι ζυγούρια, βλέπετε δεν έχουν εδώ πέρα. Είναι οι γαλακτομετρήσεις τους, τα ενότια και τι γαλακτοπαραγωγή πιάσανε. Και βλέπουμε ζυγούρια με 197, ζυγούρια με 180 κιλά, ζυγούρια με 65 κιλά γάλα και γενικά 200 λίτρα και κάτω. Στις 180 ημέρες αρμεγή πάντα, για να είναι συγκρίσιμο. Που σημαίνει ότι αυτά εδώ τα ζώα είναι λακκό. Είναι λακκό. Τα έχουμε σημαδέψει εδώ, τα βλέπετε όλα γενικά δεν είναι καλά. Όλα αυτά εδώ, η σελίδα αυτή εδώ είναι διαλεγμένη για δεν είναι καλά ζώα. Και πάμε τώρα σε μια άλλη μονάδα, που είναι πάλι άλλα ζυγούρια, που βλέπουμε. Είναι πραγματικά, είναι ενότια πραγματικών ζώων, είναι οι γαλακτομετρήσεις τους, 400 κιλά. Και εδώ έχουμε σημειώσει για να μπορούμε λίγο να έχουμε ένα δείκτη πόσες μετρήσεις έχουμε πάνω από 2 κιλά, από 2 λίτρα. Και βλέπετε ότι έχουμε ζώα πάνω 6, 5, 4, 5 μετρήσεις πάνω από 2 λίτρα.
που σημαίνει ότι έχουμε 6-7 μήνες πάνω από 2 κιλά. Οι γαλακτομετρήσεις ξεκινάνε από το δεύτερο μήνα και μετά του ζώου. Ο πρώτος μήνας είναι όλος off και ξεκινάνε πιο μετά. Και εδώ διερωτώμεθα όλοι σε ποια κατηγορία ανήκουμε, τι ποσοστό των ζώων που επενδύουμε για να μεγαλώσουμε είναι σε αυτή ή σε αυτή την κατηγορία. Εκεί θέλουμε να καταλήξουμε. Δεν είναι εδώ το κέρδος μας, τα 132 ευρώ. Εδώ είναι το γάλα που θα πάρουμε ή δεν θα πάρουμε από αυτά τα ζώα. Γιατί αυτά τα ζώα δυστυχώς δεν θα μείνουν μόνο μία χρονιά στο κοπάδι μας. Εδώ να δούμε λίγο την κατανομή. Η συγκεκριμένη μονάδα είναι η κατανομή των ζυγουριών μόνο για τα ζυγούρια μιλάμε, όπου έχει το εξωφρενικό ποσοστό των 33% κάτω από 300 λίτρα γάλα. Δηλαδή, αν ξεκινάμε τα ζυγούρια μας να είναι 35% της μονάδας κάτω από 300 λίτρα, καλά δεν μπορούμε να το πούμε ότι πάμε. Και εδώ έχουμε και άλλες μονάδες, που μόνο το 11% των ζυγουριών είναι κάτω από 300 λίτρα γάλα. Και αυτό είναι που θέλουμε να συζητήσουμε τώρα, σαν συζήτηση και πιο ανοιχτό debate, ότι καλά τα κάνουμε όλα και κάνουμε και πρωτόγαλα, μας είπε η Σοφία και όλα και τα μεγαλώνουμε και ξοδεύουμε και. Και φτάνουμε να τα αρμέξουμε στους 13-14 μήνες και εκεί βλέπουμε ότι μάπα το καρπούζι. Και το θέμα είναι, το αναγνωρίζουμε νωρίς, τουλάχιστον να το αποσύρουμε από το κοπάδι όσο το δυνατόν γρηγορότερα, ή επειδή είναι νέο ζώο, του δίνουμε και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη ευκαιρία. Και απλά, επειδή είναι νέο ζώο, αυτό κάνει. Το γυριάζα το γίνει δεύτερη. Αυτό, το δίνεις και δεύτερη. Και δυστυχώς δεν ανταποκρίνεται ούτε στη δεύτερη. Αυτό σας ζαλίσαμε τόση ώρα, κάντε αυτό, ζυγίστε, δώστε πρωτόγαλα και φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Άρα, μάλλον πρέπει να το κάνουμε αλλιώς. Τι έφταιγε την πρώτη μονάδα, τι έφταιγε, κράτησε μερικά ζώα εκτός της λίστας αντικατάστασης. Δεν πήγε καλά από ο γαλακτισμός του, το ψόφισαν τα αρνιά αυτά που έπρεπε να κρατήσει και σου λέει θα κρατήσω όλα 50. Και όταν που λέμε εμείς. Και όταν στο τέλος ήρθε το report, είδαμε αυτή η επιλογή και του στοίχησε. Καλύτερα να κρατούσε λιγότερα ή να έβρισκε έναν άλλο τρόπο να ενισχύσει το ζωικό του κεφάλαιο, παρά να κρατούσε βάρη. Τα παιδιά που μπαίνουν στη διαδικασία της γαλακτομέτρησης, είτε είναι ηλεκτρονική είτε είναι ογκομετρική, στο τέλος κάθε χρονιάς παίρνουν μία λίστα. Έχω 500 προβατίνες. Αυτές με τα κριτήριά μας, 150 είναι καλύτερες. Από αυτές θα κρατήσεις μια, σε αυτές θα κάνεις ελεγχόμενες συζεύξεις, σε αυτές θα κάνεις τη σπερματοίχησή σου, για να μπορείς γρήγορα να δεις αποτελέσματα και να ακολουθείς αυτές τις πρακτικές κάθε χρόνο. Όχι να το κάνω μια φορά, να μην καταλάβω πόσο βελτιώθηκα ή πόσο με βοήθησε και να μην το ξανακάνω ή να το κάνω μετά από χρόνια. Πρέπει να μπείτε σε μια διαδικασία να αναγνωρίσετε τα καλά σας ζώα. Και όχι αυτά τα καραμπινάρα που τα ξέρετε με το μάτι, και αυτά που διώχνετε μόνοι σας φαίνονται και τα ξέρετε με το μάτι, και κάποιες καλές να αναγνωρίζετε, αλλά χάνετε πάρα πολλά ζώα από αυτά που σας έδειξε εδώ η Γιώτα, που έχουν αυτή τη διάρκεια. 4, 5, 6 γαλακτομετρήσεις πάνω από τα 2 λίτρα. Αυτές θέλουμε. Αυτές θέλουμε για μάνες για να κρατήσουμε αρνιά. Δεν μας ενδιαφέρει να κάνει ένα πικ. Να τη θυμάστε εσείς όταν γέννησε, τι μαστάρι κατέβασε, να έδωσε 2 μήνες γάλα και μετά όμως να μην το κράτησε. Έχει στην Ελλάδα κάποιο management software είτε από το κράτος είτε από τους επιβολείς? Δεν είναι από το κράτος. Έχουμε, αλλά είναι ιδιωτική πρωτοβουλία. Με τα παιδιά από την Ελασσόνα έγινε ένα συνεταιρισμός γενετικής Ελασσόνας. Είναι όλα τα παιδιά που μπήκαν στη διαδικασία των μετρήσεων των στοιχείων. Κάποιοι ήρθατε και είδατε και ξέρετε πώς δουλεύουν. Σε βλέπω που μιλάς. Εσύ πρέπει να το πεις όμως τι έχεις δει. Δυστυχώς, μην περιμένετε τίποτα να γίνει από το κράτος. Σίγουρα βοηθάει, ναι, να βγουν προγράμματα, να γίνουν χρηματοδοτήσεις, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι αν δεν προσπαθήσετε κι εσείς προς αυτή την κατεύθυνση, θα αργήσει να βελτιωθεί η κατάσταση. Και σε εσάς δεν σας παίρνει ο χρόνος. Πρέπει με την νομοθεσία που αλλάζει το χαλούμι να γίνετε πιο παραγωγικοί. Γιατί αν δεν καταφέρετε εσείς να παράγετε περισσότερο γάλα, θα έρθει το γάλα από αλλού. Το είναι ότι έχω σκάνερ πάρα πολύ ακριβό, το οποίο έρχεται με ένα software από την Αγγλία, το οποίο δεν καμία για μας. Είναι τόσο πολύπλοκο, είναι βασισμένο στα στάνταρ της Αγγλίας
που πρέπει να ξέρεις τα πάντα, πρέπει να περάσεις τα πάντα για να περάσεις το προηγούμενο κύμα. Είχαμε και εμείς αυτό το πρόβλημα, γιατί όταν ξεκινήσαμε και οι μονάδες ήταν λιγότερες και τα στοιχεία λιγότερα, προσπαθούσαμε και εμείς τη δουλειά μας να την κάνουμε αυτά τα software. Μετά αυτός ήταν ο λόγος που συνεργαστήκαμε και σχεδιάσαμε το δικό μας software για να είναι πολύ εύκολο στην πράξη. Με το σκάνερ και για εμάς, για τη δικιά μας τη δουλειά και η γαλακτομέτρηση να γίνεται γρήγορη, αλλά ακόμα και ο κόσμος που θέλει να περάσει τις γένες του ή οτιδήποτε. Είτε μια μαθήτη, δέκας, μια θεραπεία, να μπορείς πολύ γρήγορα και να μην είναι αυτά τα αντίστοιχα. Πόσοι έχουν software για τη διαχείριση των μονάδων? Ποιο έχουνε? Και αφού θα πάρετε το software, θα έχετε μέσα στο τέλος κάθε χρονιάς αυτή την κατάταξη που θα βλέπετε ποια προβαδύναμα έβγαλε 400 λίτρα, ποια έβγαλε 150 λίτρα, ποια έβγαλε 500. Και αφού, λίγο ησυχία, τελειώνουμε. Και αφού βρω αυτές τις προβατίνες, τι θα κάνω μετά? Ποιο κρυάρι θα βάλω ή τι σπέρμα θα βάλω? Θα έχετε τις γλύφτες με τα πεντικρή. Από τα ζώα, από τα αίματα που παίρνουν στις μονάδες. Θα διαλέγονται κρύοι βελτιωτές υψηλής γενετικής αξίας, ούτως ώστε το παράγωγο να είναι σίγουρο. Και όχι αυτό που καμιά φορά διαλέγω με το μάτι και λέω ήταν καλή η μάνα, γιατί δεν μου βγήκε το άντρε καλό? Το 50% των γονιδίων είναι από τον πατέρα. Ξέρεις ποιος ήταν ο πατέρας? Το ξεχνάω. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Μπορούμε να συζητήσουμε τώρα ή ερωτήσεις ή οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε. Είμαστε εδώ. Δεν ξέρω, Μιχάλη, θες να κάνεις κάποια τοποθέτηση τώρα ή στο τέλος? Όπως θέλεις. Έχω μια ερώτηση στο κομμάτι του software, που είναι το software που δουλεύετε το δικό σας. Είναι compatible με τις αδέρφες μηχανές των κάθε εταιριών. Αν υπάρχει ήδη βάση κομπιούτερ, μπορούμε να απαιτούν. Ναι, αυτό μπορούμε, ναι. Αυτό μπορεί να γίνει και στον κόσμο που έχει τα ογκομετρικά, οπότε δεν έχει κάποιο software, αλλά μπορείτε και όσοι έχετε ηλεκτρονική γαλακτομέτρηση, παράλληλα όλα τα στοιχεία να περνάνε και εκεί για να τα διαχειρίσετε εσείς πιο εύκολα στην καθημερινότητα. Ναι, ναι. Και με τα δύο δουλεύει. Επειδή είναι κάτι δικό μας και γενικά οτιδήποτε χρειάζεται οποιοδήποτε, το κάνουμε κάποιος δικός μας άνθρωπος, δηλαδή είναι κάποιος κτηνοτρόφος που σου λέει ότι εγώ θέλω να περνάω και τα βάρη στα αρνιά. Πήρε τώρα μια ζυγαριά και θέλει τώρα να περνάει και τα βάρη. Το κάνουμε customize ώστε ο συγκεκριμένος να περνάει και τα βάρη μέσα στο πρόγραμμα.